χρόνια πολλά. Επιλέξαμε παραμονή Χριστουγέννων να βρισκόμαστε εδώ, στη Λάριμνα, στη Λάρκο, όπου χτυπάει η καρδιά της εργατικής τάξης όλης της Ελλάδας, γιατί έχετε δίκιο, έναν πολύχρονο αγώνα, ιδιαίτερα τους τελευταίους 12 μήνες, αποδείχτηκε ότι οι εργαζόμενοι στη Λάρκο είχαν απόλυτο δίκιο σε αυτά που έλεγαν. Έφτασε αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση να παραδεχτεί ότι η Λάρκο είναι πραγματικό χρυσορυχείο και την περιφέρνει τώρα σαν πολύφερνη νύφη σε διάφορους εγχώριους και ξένους μονοπωλιακούς ομίλους, αλλά για να την πουλήσει πάλι deep παρά, ενώ πριν έλεγε ότι είναι κοστοβόρα, ότι έχει ελλείμματα, ότι φταίνει οι εργαζόμενοι, ότι είναι βαρέλι χωρίς πάτο και άλλα τέτοια. Υποστηρίζουμε το δίκαιο αγώνα σας. Σας ενημερώνουμε ότι έχουμε καταθέσει ξανά ερώτηση στη Βουλή με κεντρικό ζήτημα να δοθεί άμεσα έκτακτο επίδομα λόγω της μείωσης μισθών, λόγω του ότι δεν υπάρχει το δώρο των Χριστουγέννων αυτές τις μέρες. Έχουμε ζητήσει να υπάρξει ενιαία ουσιαστική λειτουργία όλης της Λάρκο και να αρχίσει παραγωγική διαδικασία κανονικά, να διασφαλιστούν όλες οι θέσεις των εργαζομένων και βεβαίως να ενημερώσει υπεύθυνα η κυβέρνηση, κάτι που έχει πει ότι θα το κάνει από το περασμένο Σεπτέμβρη και ο κύριος Σταϊκούρας και το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Ανάπτυξης στα υπόλοιπα συναρμόδια Υπουργεία, αλλά παρόλα αυτά τηρούν σιγή ηχθείως. Πρέπει να ενημερωθούν οι εργαζόμενοι, τα σωματεία, για τους σχεδιασμούς που ετοιμάζουν για το μέλλον της επιχείρησης και των εργαζομένων. Το ΚΚΕ για μια ακόμα φορά σας λέμε θα βρίσκεται στο πλευρό σας. Χρόνια πολλά, καλή δύναμη, υγεία να έχετε εσείς και οι οικογένειές σας. Και με αισιοδοξία και με το κεφάλι ψηλά να υποδεχτούμε σε λίγες μέρες το νέο χρόνο. Γεια σας, καλή δύναμη.